Τι έχετε να πείτε, μάγκες? Sign up. Είμαστε στα bloopers ήδη εμείς. Ναι, εδώ πέρα. Σετάρουμε εδώ το site. We are ready. God damn. Πάμε να πακετάρουμε παραγγελίες γιατί έχουμε next day shipping. Δεν παίζουμε εδώ. Δεν θα πω συγγνώμη για το χθες, λάθη και ενοχές. Πίνω το τουμάνι πάλι να φύγει το στρες. Πήρα λάθος δρόμους, λάθος επιλογές. Δεν σκέφτεσαι τους νόμους όταν σου λείπει το yes. Μάθαμε το σεβασμό μας με γειτονιές. Σε βάζω στην αναμονή, πίνω μοχίτο στην Ανατολή. Μυαλό μπερδεμένο, ήθελε υπομονή. Δεν σε βλέπω καν και θα ακούω τη φωνή σου, έχεις γίνει αιμονή. Ο πιο αληθινός θα φανεί, το νιώθω πολύ πιο πολύ. Γυρνάω με χαράματα σαν τα φαντάσματα 6 το πρωί. Κι εσύ μου έχεις γίνει αιμονή. 20 τσάκαλοι μες στο σπίτι, σαν να μες στο τραπ, σαν να μες σε γιαυκά. Yo, welcome. First vlog delusion. Καλημέρα. Πάμε να βάλουμε την παραγωγή. You gonna see big things. Δείξε το μάτι σου, bro. Δες εδώ. Έμενε. Bro, δες. Μαλάκα, γιατί έχει γίνει έτσι, bro. I'm a rock star. Λοιπόν, τι έχετε να πείτε, μάγες? That's crazy. Yeah. Sign up στο waitlist. Πρέπει να τα πουλήσουμε κάπως όλα αυτά. Yeah, bro. Λοιπόν, μαζευόμαστε για το γύρισμα. Περιμένουμε τον Ντόζα. Είμαστε στα bloopers. Είμαστε στα bloopers εμείς. Είμαστε στα bloopers ήδη εμείς. Ναι, εδώ πέρα. Τι βλέπεις? Εδώ, cakes. Brain rock. Cakes. Λοιπόν, μαγκές, είμαστε περίπου 1 ώρα και 5 λεπτά πριν τον drop της Delusion. Κάνει sign εκεί το κεφάλι μου. Κάνει sign. Και εδώ είναι το site. Yeah, bro. Σετάρουμε εδώ το site. We are ready. Έχουμε αυτή τη στιγμή 2 visitors. Shout out στο Καματερό, Greece. Έχουμε 2 sessions από εκεί. Ήρθε η ώρα. God damn. I just been keeping my poise, made by the million but still unemployed. Okay, we just came. Delusion office. Πάμε να πακετάρουμε παραγγελίες γιατί έχουμε next day shipping. Δεν παίζουμε εδώ. Εδώ συνεχίζουμε αδιάκοπα τη δουλειά. We're selling out, boys. Έσκασε νέο sample. Συνεχίζουμε τα orders. Έχουμε βάλει τα περισσότερα από την γάλα. Infinity to the under.